Η εγκυμοσύνη και η γέννηση του παιδιού της είναι ίσως η πιο δυνατή εμπειρία που μπορεί να βιώσει μια γυναίκα, αλλά αφήνει ένα σημάδι στο σώμα της. Πολλές γυναίκες μετά το τοκετό μου λένε: «Γιατρέ, γυμνάζομαι, προσπαθώ, αλλά η κοιλιά μου δεν επανέρχεται με κανένα τρόπο». Η αλήθεια είναι ότι μετά από μία ή περισσότερες εγκυμοσύνες, οι κοιλιακοί μύες χαλαρώνουν, οι ιστοί διατείνονται και το δέρμα χάνει την ελαστικότητά του. Στις περιπτώσεις αυτές, η κοιλιοπλαστική είναι η επέμβαση που μπορεί να επαναφέρει την ισορροπία του σώματος. Αυτό που ουσιαστικά κάνουμε στην κοιλιοπλαστική είναι να διορθώσουμε τη χαλάρωση των μυών και να αφαιρέσουμε το χαλαρό δέρμα που περισσεύει, ώστε να δημιουργήσουμε μια κοιλιά επίπεδη, σταθερή, συμμετρική. Πότε όμως είναι η κατάλληλη χρονική στιγμή για να κάνει μια γυναίκα κοιλιοπλαστική μετά τον τοκετό? Συχνά ακούω: «Γιατρέ, έχω προγραμματισμένη μια καισαρική. Θα μπορούσαμε στο ίδιο χειρουργείο να κάνουμε και την κοιλιοπλαστική?» Η απάντηση γενικά είναι ναι, αν το επιτρέπουν οι συνθήκες, αλλά θα πρέπει να ξέρετε ότι το τελικό αισθητικό αποτέλεσμα δεν θα είναι το καλύτερο δυνατό. Αν συμβεί αυτό, η γυναίκα τον πρώτο καιρό θα είναι πολύ ικανοποιημένη, γιατί θα βλέπει στο σώμα της μια μεγάλη αλλαγή, ειδικά με το πώς ήταν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, και αυτό θα της δίνει χαρά. Τους επόμενους μήνες όμως, όταν σταδιακά το δέρμα και οι ιστοί επανέρχονται σε μια πιο φυσιολογική κατάσταση, τότε θα δημιουργηθεί πάλι μια μικρή χαλάρωση στο δέρμα της κοιλιάς και αυτό ενδεχομένως δεν θα την ικανοποιεί απόλυτα. Κατά τη γνώμη μου, το ιδανικό θα είναι να περάσουν τουλάχιστον 5 ή 6 μήνες μετά το τοκετό και η γυναίκα να έχει σταθεροποιήσει το βάρος της στο επιθυμητό. Θεωρώ βεβαίως αυτονόητο ότι η γυναίκα θα έπρεπε να έχει ολοκληρώσει τις εγκυμοσύνες που θα θέλει στη διάρκεια της ζωής της πριν αποφασίσει να κάνει μια κοιλιοπλαστική. Στόχος δεν είναι να αλλάξουμε το σώμα σου. Είναι να σε βοηθήσουμε να ξαναβρεις τη σχέση σου με αυτό. Έλα λοιπόν να συζητήσουμε από κοντά και να δούμε τι πραγματικά χρειάζεσαι.